Η αρτηριακή πίεση είναι σημαντικό κομμάτι που πρέπει να προσέξουμε και σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πως η διατροφή παίζει σημαντικό ρόλο. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω 3 πρωινά που υπόσχονται να ρίξουν την πίεση φυσικά και μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί θα σου δώσω χρήσιμες συμβουλές για την αρτηριακή πίεση. Η αρτηριακή πίεση αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους δείκτες υγείας του καρδιαγγειακού συστήματος. Η σωστή διατροφή μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στη ρύθμισή της, ιδιαίτερα όταν εντάσσεται σε έναν συνολικά υγιεινό τρόπο ζωής. Το πρωινό γεύμα παίζει καθοριστικό ρόλο, καθώς επηρεάζει τα επίπεδα ενέργειας, το σάκχαρο στο αίμα και τη λειτουργία του μεταβολισμού για όλη την υπόλοιπη ημέρα. Επιλέγοντας τα κατάλληλα τρόφιμα από το ξεκίνημα της ημέρας, μπορούμε να βοηθήσουμε το σώμα μας να διατηρήσει σταθερή και υγιή αρτηριακή πίεση. Αυτά τα 3 πρωινά μπορούν να συμβάλλουν στη μείωση της πίεσης, βασισμένα σε τρόφιμα πλούσια σε κάλιο, φυτικές ίνες, αντιοξυδωτικά και καλά λιπαρά. 1. Πρωινό με βρώμη, μπανάνα και ξηρούς καρπούς. Η βρώμη θεωρείται μία από τις καλύτερες επιλογές για υγιεινό πρωινό. Είναι πλούσια σε διαλυτές φυτικές ίνες, ιδιαίτερα β-γλυκάνες, οι οποίες βοηθούν στη μείωση της χολυστερόλης και στη βελτίωση της αγκιακής λειτουργίας. Η καλή υγεία των αγκίων σχετίζεται άμεσα με τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Η μπανάνα, από την άλλη πλευρά, είναι πλούσια σε κάλιο. Το κάλιο είναι βασικό μέταλλο που βοηθά στην εξισορρόπηση των επιπέδων νατρίου στον οργανισμό. Καθώς το νάτριο συμβάλλει στην αύξηση της πίεσης, η επαρκής πρόσληψη καλίου βοηθά στη μείωσή της. Έτσι, ο συνδυασμός βρώμης και μπανάνας δημιουργεί μια ισχυρή ασπίδα για την καρδιά. Η προσθήκη ξηρών καρπών, όπως καρύδια ή αμύγδαλα, ενισχύει ακόμη περισσότερο το γεύμα. Οι ξηροί καρποί περιέχουν μονοακόρεστα και πολυακόρεστα λιπαρά, τα οποία συμβάλλουν στη μείωση της κακής χολυστερόλης και στη διατήρηση της ελαστικότητας των αγκίων. Παράλληλα, παρέχουν μαγνήσιο, ένα ακόμη στοιχείο που βοηθά στη ρύθμιση της πίεσης. Ένα τέτοιο πρωινό προσφέρει σταθερή ενέργεια, αποτρέπει τις απότομες αυξομοιώσεις του σακχάρου και βοηθά στον έλεγχο του βάρους, παράγοντας που επηρεάζει σημαντικά την αρτηριακή πίεση. Επιπλέον, η απουσία επεξεργασμένων σακχάρων και υπερβολικού αλατιού το καθιστά ιδανική επιλογή για άτομα με υπέρταση. 2. Γιαούρτι με φρούτα του δάσους και λιναρόσπορο. Το γιαούρτι, ιδιαίτερα το στραγγιστό με χαμηλά λιπαρά, αποτελεί εξαιρετική πηγή ασβεστίου και πρωτεΐνης. Το ασβέστιο συνδέεται με τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης, ενώ η πρωτεΐνη συμβάλλει στον κορεσμό και στη σταθερότητα του σακχάρου στο αίμα. Τα φρούτα του δάσους, όπως τα μύρτιλα και οι φράουλες, είναι πλούσια σε αντιοξυδωτικά, ιδιαίτερα φλαβονοειδή. Τα αντιοξυδωτικά βοηθούν στη μείωση της φλεγμονής και στην προστασία των αιμοφόρων αγκίων από οξυδωτικό στρες. Έρευνες έχουν δείξει ότι η τακτική κατανάλωση φρούτων του δάσους μπορεί να συμβάλλει στη μείωση της συστολικής πίεσης. Ο λιναρόσπορος αποτελεί έναν κρυφό σύμμαχο για την καρδιά. Είναι πλούσιος σε ωμέγα-3 λιπαρά οξέα φυτικής προέλευσης και φυτικές ίνες. Τα ωμέγα-3 συμβάλλουν στη μείωση της φλεγμονής και στη βελτίωση της αγκιακής λειτουργίας, ενώ οι φυτικές ίνες βοηθούν στη ρύθμιση της χολυστερόλης. Αυτό το πρωινό είναι ιδιαίτερα κατάλληλο για όσους επιθυμούν ένα ελαφρύ αλλά θρεπτικό γεύμα. Παρέχει υψηλή διατροφική αξία, χωρίς υπερβολικές θερμίδες, ενώ υποστηρίζει τη συνολική καρδιαγγειακή υγεία. Η φυσική γλυκύτητα των φρούτων αντικαθιστά τη ζάχαρη, αποφεύγοντας έτσι παράγοντες που μπορεί να επιβαρύνουν την πίεση. Και 3. Ομελέτα με λαχανικά και ψωμί ολικής άλεσης. Η ομελέτα αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή πρωινού, ιδιαίτερα όταν συνδυάζεται με λαχανικά όπως σπανάκι, ντομάτα, πιπεριά και μανιτάρια. Τα λαχανικά αυτά είναι πλούσια σε κάλιο, μαγνήσιο και αντιοξυδωτικά, στοιχεία που συμβάλλουν στη ρύθμιση της πίεσης. Τα αυγά παρέχουν υψηλής ποιότητας πρωτεΐνη, η οποία βοηθά στη διατήρηση της μυϊκής μάζας και στον κορεσμό. Αν και παλαιότερα υπήρχε ανησυχία για τη χολυστερόλη των αυγών, σήμερα γνωρίζουμε ότι η μέτρια κατανάλωσή τους στο πλαίσιο μιας ισορροπημένης διατροφής δεν επιβαρύνει την καρδιαγγειακή υγεία στους περισσότερους ανθρώπους.
Η προσθήκη ψωμιού ολικής άλεσης προσφέρει σύνθετους υδατάνθρακες και φυτικές ίνες, οι οποίες συμβάλλουν στη σταθεροποίηση του σακχάρου και στη βελτίωση της αγκιακής λειτουργίας. Σε αντίθεση με τα λευκά αρτοσκευάσματα, τα προϊόντα ολικής άλεσης δεν προκαλούν απότομες αυξήσεις στο σάκχαρο, οι οποίες μπορεί να επηρεάσουν αρνητικά την πίεση. Η ομελέτα με λαχανικά αποτελεί ιδανική επιλογή για όσους προτιμούν ένα πιο αλμυρό πρωινό. Είναι χορταστική, θρεπτική και μπορεί να προσαρμοστεί εύκολα στις προσωπικές προτιμήσεις, αρκεί να αποφεύγεται η υπερβολική χρήση αλατιού και επεξεργασμένων αλαντικών. Γιατί το πρωινό παίζει ρόλο στην πίεση. Η παράληψη πρωινού μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένο στρες για τον οργανισμό, απορρίθμιση του σακχάρου και υπερκατανάλωση τροφής αργότερα μέσα στην ημέρα. Όλα αυτά επηρεάζουν έμεσα την αρτηριακή πίεση. Ένα ισορροπημένο πρωινό βοηθά στη σταθερή λειτουργία του μεταβολισμού και στη σωστή ρύθμιση των ορμονών που σχετίζονται με το άγχος και την πείνα. Επιπλέον, η επιλογή τροφών πλούσιων σε κάλιο, μαγνήσιο, ασβέστιο και φυτικές ίνες ενισχύει την προσπάθεια για μείωση της πίεσης. Αυτά τα θρεπτικά συστατικά βοηθούν στη χαλάρωση των αγκίων, στη ρύθμιση των υγρών του σώματος και στη μείωση της φλεγμονής. Και τώρα οι συμβουλές που σου ανέφερα ότι θα σου δώσω στην αρχή του βίντεο για να έχεις καλύτερα αποτελέσματα. Περιόρισε το επιπλέον αλάτι. Απόφυγε τα επεξεργασμένα δημητριακά με ζάχαρη. Προτίμησε φυσικά και φρέσκα υλικά. Συνδύασε το υγιεινό πρωινό με τακτική σωματική άσκηση. Φρόντισε για επαρκή ύπνο και διαχείριση άγχους. Η σωστή επιλογή πρωινού μπορεί να αποτελέσει ένα σημαντικό βήμα για τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Η βρώμη με μπανάνα και ξηρούς καρπούς, το γιαούρτι με φρούτα του δάσους και λιναρόσπορο, καθώς και η ομελέτα με λαχανικά και ψωμί ολικής άλεσης είναι 3 ισορροπημένες επιλογές που στηρίζουν την καρδιαγγειακή υγεία. Αν ενταχθούν σε ένα συνολικά υγιεινό τρόπο ζωής, μπορούν να συμβάλλουν ουσιαστικά στη διατήρηση φυσιολογικών επιπέδων πίεσης και στη βελτίωση της ποιότητας ζωής. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω κάτι σημαντικό. Από αυτές τις τροφές, πόσες υπάρχουν ήδη στο καθημερινό σου πιάτο? Μήπως τελικά η λύση δεν είναι σε μαγικές δίαιτες, αλλά σε μικρές σταθερές επιλογές που κάνουμε κάθε μέρα? Γράψε μου στα σχόλια ποια από αυτές τις τροφές καταναλώνεις πιο συχνά και αν έχεις παρατηρήσει διαφορά. Διαβάζω όλα τα σχόλια και πολλές φορές τα επόμενα βίντεο βγαίνουν από δικές σας ερωτήσεις. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like για να το δουν περισσότεροι άνθρωποι που χρειάζονται αυτή την πληροφορία. Και αν θέλεις απλές καθαρές συμβουλές για την υγεία χωρίς υπερβολές και μύθους, κάνε εγγραφή στο κανάλι, γιατί η υγεία δεν είναι τάση. Είναι επιλογή και ξεκινάει σήμερα.